Αλφα. Αλφα. Β. Β. Γάμα. Γάμα. Δέλτα. Δέλτα. Έψιλον. Έψιλον. Ζήτα. Ζήτα. Ήτα. Ήτα. Θήτα. Θήτα. Ιώτα. Ιώτα. Κάπα. Κάπα. Λάμδα. Λάμδα. Μη. Μη. Νη. Νη. Ξή. Ξή. Όμικρον. Όμικρον. Πι. Πι. Ρο. Ρο. Σίγμα. Σίγμα. Ταφ. Ταφ. Ήψιλον. Ήψιλον. Θη. Θη. Χ. Χ. Ψι. Ψι. Ωμέγα. Ωμέγα. If you enjoyed this video, please hit the like button, subscribe to the channel, and leave a comment below. See you in the next one.